Στο παρόν βίντεο θα δούμε και θα σχολιάσουμε τρία θέματα σχετικά απλά με την κυταρική διαίρεση του 2016, του 2014 και του 2012 στην βιολογία προσανατολισμού ή κατεύθυνσης όπως λεγόταν τότε. Πάμε να δούμε το γ4 του 16, το διαβάζω. Το μόριο DNA ενός βακτηρίου αποτελείται από 2 επί 10 στην 5η ζεύγη βάσεων που περιέχουν το μη ραδιενεργό ισότοπο του φωσφόρου. Το βακτήριο αυτό τοποθετείται και πολλαπλασιάζεται σε θρεπτικό υλικό που περιέχει αποκλειστικά ως πηγή φωσφόρου το ραδιενεργό P32 και υφίσταται 5 διαδοχικές διαιρέσεις. Ο αριθμός των νουκλεοτιδίων που θα περιέχουν το μη ραδιενεργό ισότοπο του φωσφόρου στο τέλος των 5 διαιρέσεων θα είναι 0, 4x10 στην 5η, 2x10 στην 5η. Γράψτε τη σωστή απάντηση και αιτιολογήστε. Θεωρήστε ότι δεν έχουν συμβεί μεταλλάξεις ή ανταλλαγή γενετικού υλικού. Ας υποθέσουμε ότι το μόριο του DNA δεν είναι κυκλικό, γιατί στα βακτήρια είναι κυκλικά, και αν έκανα κάθε μία αλυσίδα του έτσι, με τις βάσεις στο εσωτερικό, το αρχικό μόριο αυτό, που κανονικά είναι μία δίκλωνη έλικα, έχει, δηλαδή εδώ είναι το 5, 3, 3, 5, υποθέτουμε λέμε ότι αυτό είναι γραμμικό ενώ στα βακτήρια είναι κυκλικό, απλά το κάνουμε για να το δείξουμε εδώ. Το σύνολο των ζευγών βάσεων ή το μήκος που μας δίνει αυτού του μορίου είναι 2 επί 10 στην πέμπτη. Άρα αφού τα ζεύγη βάσεων είναι ίσο με το σύνολο των νουκλεοτιδίων δια 2, το σύνολο των νουκλεοτιδίων θα είναι νη ίσον 4 επί 10 στην πέμπτη αυτού του αρχικού μορίου. Αυτό το αρχικό μόριο, να θυμίσουμε ότι ήταν το μη ραδιενεργό ισότοπο. Άρα, ό,τι φόσφορος υπήρχε μέσα στα νουκλεοτίδια ήταν το μη ραδιενεργό, το P31. Όπως ξέρουμε το ραδιενεργό είναι το P32, από το πείραμα Hershey και Chase. Στο τέλος των 5 διαιρέσεων, οι οποίες έγιναν μέσα σε ραδιενεργό φόσφορο, ο αριθμός των νουκλεοτιδίων, προσέξτε, όχι των ζευγών βάσεων, θα είναι πάλι νη ίσον 4 επί 10 στην πέμπτη, δηλαδή σωστό είναι το β, γιατί οι αρχικές αλυσίδες αυτές εδώ ήταν με μη ραδιενεργό φόσφορο και παρέμειναν έτσι. Αυτό το γνωρίζουμε από τον ημισυντηρητικό τρόπο αντιγραφής του DNA που γίνεται πριν από κάθε κυταρική διαίρεση κάποιου σωματικού κυτάρου. Πάμε λοιπόν τώρα στο 2014 που μας ζητάει το Β1 να τοποθετήσετε στη σωστή σειρά τα παρακάτω βήματα τα οποία οδηγούν στην κατασκευή καριότυπου γράφοντας μόνο τους αριθμούς. Να θυμίσουμε λίγο τη θεωρία. Αρχικά γίνεται επαγωγή των κυταρικών διαιρέσεων με ουσίες που έχουν μυτογόνο δράση, άρα πρώτο θα βάλουμε το 4. Επειδή θέλουμε να δούμε καθαρά τα χρωμοσώματα και αυτό γίνεται στη φάση της μετάφασης για φωτογραφίες και το ποσοστό των κυτάρων που είναι στη μετάφαση δεν είναι πολύ μεγάλο, βάζουμε ουσίες που σταματούν την διαίρεση στο στάδιο της μετάφασης, άρα είναι το 2 μετά, βάλαμε το 4 και το 2. Τα κύτταρα μετά τα επαγγάζουμε σε υποτονικό διάλειμμα για να σπάσει η πυρηνική μεμβράνη και να βγουν τα χρωμοσώματα έξω, άρα μετά είναι το 1. Μετά τα χρωμοσώματα απλώνονται σε αντικειμενοφόρο πλάκα και χρωματίζονται με ειδικές χρωστικές ουσίες. Τα παρατηρούμε στο μικροσκόπιο, είναι το 3. Και το 5, τα χρωμοσώματα ταξινομούνται σε ζεύγη κατά ελαττούμενο μέγεθος για να φτιάξουμε τον καριότυπο. Υπήρχε μια συζήτηση στα βαθμολογικά για να μπει σωστό και το 53. Νομίζω έχει γίνει αποδεκτό χωρίς να θυμάμαι καλά, γιατί κάποια παιδιά βάλανε ότι αυτό προηγείται αυτού. Δεν είναι εντελώς λάθος να συμβεί αυτό. Η προτινόμενη πάντως απάντηση με βάση το βιβλίο είναι αυτή. Και πάω στο 2012 στο Δέλτα 4. Από τη μήγα δροσόφυλλα
απομονώθηκαν 3 διαφορετικά φυσιολογικά κύτταρα, στα οποία προσδιορίστηκε το μέγεθος του γονιδιώματος σε ζεύγη βάσεων. Στο πρώτο κύτταρο το μέγεθος του γονιδιώματος υπολογίστηκε σε 3,2 επί 10 στην 8η ζεύγη βάσεων. Στο δεύτερο κύτταρο σε 1,6 επί 10 στην 8η, το μισό δηλαδή ζεύγη βάσεων. Και στο τρίτο κύτταρο 6,4 επί 10 στην 8η. Το 6,4 είναι 4 φορές το 1,6 και 2 φορές το 3,2. Δικαιολογήστε γιατί υπάρχουν διαφορές αυτές στο μέγεθος του γονιδιώματος των τριών κυττάρων. Το πρώτο κύτταρο που είχε το 3,2, δεν γράφω το επί 10 στην 8η, λογικά θα είναι το σωματικό 2 νη. Το δεύτερο κύτταρο που είχε τη μισή ποσότητα, το 1,6, θα είναι νη και θα είναι ο γαμέτης. Και το τρίτο κύτταρο θα είναι με το 6,4 το σωματικό 4 νη, δηλαδή είναι αυτό που θα έχει 4 φορές την ποσότητα του γαμέτη και 2 φορές την ποσότητα του σωματικού πριν την αντιγραφή. Άρα αυτό το κύτταρο είναι μετά την αντιγραφή, είναι από S, G2 φάσεις μεσόφασης, ή είμαστε μέσα στη μύτωση πριν να γίνει η διαίρεση. Είμαστε δηλαδή στο 4 νη του σωματικού.